Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε στο Mozilla, όταν ανοίγουμε καινούργια καρτέλα, να πηγαίνει σε μια σελίδα αντί να μην υπάρχει τίποτα. Αρχικά θα ανοίξουμε το Mozilla μας και θα ανοίξουμε καινούργια καρτέλα. Εδώ στην καρτέλα, στη διεύθυνση που προσεργούμε εκεί που θέλουμε να πάμε, θα πατήσουμε About, άνω κάτω τελεία config. Θα μας εμφανίσει ένα μήνυμα, πατάμε θα είμαι προσεκτικός, το υπόσχομαι. Λοιπόν, εδώ στο search θα πατήσουμε να ζητήσουμε new tab εδώ και πατάμε browser new tab rule, διπλό κλικ. Λοιπόν, και εδώ πατάμε ανάλογα τι θέλουμε, δηλαδή να σας δείξω πως το έχω γράψει. Λοιπόν, για καινή σελίδα επιλέγουμε, γράφουμε about.blank. Για την αρχική σελίδα που έχουμε ορίσει στον πλογητή μας, δηλαδή στο Mozilla, που έχουμε ορίσει να ξεκινάει με μια συγκεκριμένη σελίδα, γράφουμε about.home. Τώρα, για οποιαδήποτε άλλη σελίδα που επιθυμούμε να έχουμε, θα προσολογήσουμε ολόκληρη τη διεύθυνσή της. Δηλαδή, θέλω να φτιάξω η αρχική μου σελίδα να είναι το Google. Άρα θα πατήσω www.google.com και πατάμε OK. Λοιπόν, τώρα για να τα δοκιμάσουμε, πατάμε Ctrl και T, ή αλλιώς άμα ανοίξουμε καινούργια σελίδα, και όπως είδατε άνοιξε κατευθείαν καινούργια σελίδα καρτέλα ξεκινώντας στο Google. Τώρα, ένα άλλο παράδειγμα μπορεί να θέλουμε να είναι το www. Αυτό να ξεκινάει με το YouTube, αν το έχουμε γράψει σωστά. Και άλλη μια φορά να ξεκινάει με το site μας. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα το βίντεο. Ελπίζω να φάνηκαν χρήσιμες οι συμβουλές μου. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.